Asson Leondan ο γάιδερον επέρεν σύνταξη μικρόν. Με το παράπονον επίεν ο γάιδερον σ' αφεντικόν. Τόσα χρόνια ενεγκάστα με τα δουλεία στο σπιτής και με τη σύνταξη δοδίσμε γουρπάν ναείνουμε συμψής. Εγώ τα πέταλα μου θα πλώνω, εγώ θα χάνω τη ζωή μου. Βάλει με κάτω, ο λίγον κι άλλο. Για το κρυθάρ, για το ψωμί μου. Ο Λέοντας Λάγκευ και σκούτε, έρθες κρυθάρια να ρεύς. Εφάσνασια τόσα χρόνια, κατσία έχεις και καλατσεύς. Πάντα εφτάς των πεινασμένων, τόσο χορτάρ σα στράτασκες. Εσύ κι θα χορτάεις καμίαν, μόνον παράπονα θα λες. Τα παραστράγγαλας να ακούω, εγώ ναι θέλω, ναι απορώ. Εγώ δουλειές πρέπει να φτάγω, εγώ μακρά πρέπει να τερώ. Νομίζω εγώ νύχταν ημέραν κρέας να έρθω Λεοντάρ, και εσύ με το κοντόν τα χούλης τολμάς και λες για το κρυθάρ. Δούλευς στη ζέστην και στον κρύον, όντες σωνείς και όντες βρες, και να ζαρούσια συμπίναν, ο Λέοντας ανάγκην κέρς.